Και τώρα σας καλώ να ταξιδέψουμε μαζί σε μια πόλη που υπήρξε σύμβολο πολιτισμού, συνύπαρξης και ευημερίας. Μια πόλη που δεν ήταν απλό γεωγραφικό σημείο, αλλά και τρόπο ζωής. Η Σμύρνη είχε το δικό της λαό. Οι άνθρωποι της καθιστούσαν διαφορετικοί από κάθε άλλη πόλη. Λίγοι συγκρίνονταν μαζί της ως προς πολλά γνωρίσματα λόγω του πλούτου της, της αστικής της ομορφιάς, των φυσικών καλονών που την περιέβαλαν, της εξόδου της στο γοητευτικό μπλε του Αιγαίου, των τραγουδιών της, των γεύσεών της και των ανθρώπων της. Στις αρχές του 20ου αιώνα, η Σμύρνη ήταν ένα από τα πιο ζωντανά και κοσμοπολίτικα λιμάνια της Μεσογείου. Ένα σταυροδρόμι Ανατολής και Δύσης, όπου Έλληνες, Τούρκοι, Αρμένοι, Εβραίοι και Λεβαντίνοι συνυπήρχαν, εργάζονταν, δημιουργούσαν. Ήταν μια πόλη όπου μπορούσες να ακούσεις όλες τις γλώσσες του κόσμου, να δεις όλες τις ενδυμασίες, να γευτείς όλες τις κουζίνες. Ο Αμερικανός πρόξενος, George Horton, είχε πει: «Σε καμία άλλη πόλη του κόσμου δεν συναντώνται η Ανατολή με τη Δύση με τόσο θεαματικό τρόπο». Και πράγματι, η Σμύρνη ήταν μια πόλη που έσφιζε από ζωή. Οι μουσικές της, από τζαζ μέχρι ιταλικές οπερέτες, πλημμύριζαν την προκυμαία. Οι καφενέδες της ήταν γεμάτοι με ανθρώπους κάθε εθνικότητας. Οι δρόμοι της γεμάτοι με εμπορεύματα από όλο τον κόσμο. Η πόλη ήταν χωρισμένη σε συνοικίες. Η ελληνική, η αρμένικη, η εβραϊκή, η τουρκική, η λεβαντίνικη. Κάθε μία με τη δική της αρχιτεκτονική, τα δικά της ήθη, τη δική της κουλτούρα. Κι όμως όλοι αυτοί οι κόσμοι συνυπήρχαν. Οι Έλληνες ήταν η μεγαλύτερη κοινότητα, περίπου 120.000, με σχολεία, εκκλησίες, εμπορικά καταστήματα, εφημερίδες. Οι Αρμένοι, οι Εβραίοι, οι Τούρκοι και οι Λεβαντίνοι όλοι είχαν τη θέση τους σε αυτή την πολύχρωμη κοινωνία. Ήταν μια πόλη που δεν έκανε διακρίσεις. Οι φτωχοί ζούσαν δίπλα στους πλούσιους, οι μουσουλμάνοι δίπλα στους χριστιανούς, οι ντόπιοι δίπλα στους ξένους. Ήταν μια πόλη που έδινε ευκαιρίες, που αγκάλιαζε τον ξένο, που σε έκανε να νιώθεις ότι ανήκεις. Μαρτυρίες από την ταινία Σμύρνη που θα δούμε περιγράφουν με συγκίνηση την καθημερινότητα, τις βόλτες στην προκυμαία, τα γλέντια, τις γιορτές, τις μουσικές, τα αρώματα. Μια γυναίκα θυμάται πως ακόμη και οι φτωχοί μπορούσαν να ζήσουν καλά. Ένας άλλος μιλάει για το σπίτι του με τα γαλλικά έπιπλα και τις μουσικές βραδιές. Ένας τρίτος θυμάται τη γιαγιά του να λέει: «Δεν γεννήθηκα εκεί, αλλά η Σμύρνη είναι η πατρίδα μου». Η Σμύρνη ζούσε με πάθος. Οι άνθρωποι της δούλευαν σκληρά, αλλά ήξεραν να χαίρονται, να γιορτάζουν, να αγαπούν. Ήταν μια πόλη που δεν φοβόταν τη διαφορετικότητα, που την αγκάλιαζε, που την έκανε δύναμη. Κι όμως αυτή η πόλη, αυτή η ιδέα, αυτή η αρμονία χάθηκε μέσα σε λίγες ώρες. Το 22 η Σμύρνη κάηκε, οι άνθρωποι της κρυζώθηκαν, οι μνήμες της έγιναν στάχτη. Η συνύπαρξη από τη βία. Έχει περάσει ένας αιώνας από τη μέρα που οι φλόγες ξεκίνησαν από την αρμένικη συνοικία και εξαπλώθηκαν μέχρι τα πολυτελή κτίρια της προκυμαίας του ΚΕ. Τα πάντα κάηκαν, εκτός από το μαχαλά των Οθωμανών. Το χειρότερο απ' όλα, όπως ανέφερε και ο Χέρνι Μίλλερ, η Σμύρνη σβήστηκε από την παγκόσμια μνήμη. Τελικά η Σμύρνη και το δράμα της υποτιμήθηκαν τόσο, που κατά κύριο λόγο παραμένουν στη συλλογική μνήμη μονάχα όσων έζησαν τα γεγονότα και στους απογόνους της. Η Σμύρνη ως έννοια και ως βίωμα ξεθοριάζει και αυτό είναι μια κατάδια. Πρωτίστως οι άνθρωποι της Σμύρνης υπέφεραν και ο πόνος αυτός συνεπάγεται έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Αλλά η Σμύρνη δεν χάθηκε, ζει μέσα μας, ζει στις αφηγήσεις των προσφύγων, στις μουσικές, στις συνταγές, στα τραγούδια. Στον τρόπο που μιλάμε, στον τρόπο που αγαπάμε, στον τρόπο που θυμόμαστε. Είμαστε περήφανοι που οι ρίζες μας είναι απέναντι. Εκεί γυρίζει συχνά ο νους. Στην ευημερία και στην καταστροφή. Πλούσιο το υλικό και στις δύο περιπτώσεις. Οι Τούρκοι έδιωξαν τους προγόνους μας, ρακένδυτους από τα αρχοντικά τους, αλλά τον εσωτερικό τους πλούτο και πολιτισμό δεν μπόρεσαν να εξαφανίσουν και όλοι αυτοί οι εκατατρεγμένοι άνθρωποι τον έσπηραν σε όποια γη κατοίκησαν. Η Σμύρνη είναι μία μνήμη, μία νοσταλγία, μία υπόσχεση ότι ο κόσμος μπορεί να είναι καλύτερος, ότι οι άνθρωποι μπορούν να ζουν μαζί, ότι η διαφορετικότητα είναι πλούτος. Ας τη θυμηθούμε απόψε, όχι μόνο ως χαμένη πατρίδα, αλλά ως πρότυπο, ως έμπνευση, ως φως. Σας ευχαριστώ.